Ηλιακό αερόθερμο Airsol από τη Σόλε. Μείνετε μαζί μας στην παρουσίαση του ηλιακού αερόθερμου Airsol. Το Airsol θα θερμάνει το χώρο σας εντελώς δωρεάν και με την πιο υγιεινή θέρμανση. Τι είναι όμως το ηλιακό αερόθερμο Airsol? Όπως λέει και το όνομά του, είναι αέρας, θερμός αέρας από τον ήλιο. Ο εξωτερικός φυσικός αέρας εισέρχεται στο εσωτερικό του Airsol όπου και θερμαίνεται. Όμως το Airsol έχει τριπλή δράση. Δωρεάν θέρμανση, δωρεάν αφήγρανση, δωρεάν εξαερισμός. Ας περάσουμε στην αφήγρανση. Όσοι από εμάς έχουμε κάποιο σπίτι στο χωριό ή στο νησί που μένει αρκετό καιρό κλειστό, ξέρουμε πολύ καλά τα προβλήματα της υγρασίας όταν οι τοίχοι κυριολεκτικά μουσκεύουν. Με το Airsol η υγρασία γίνεται παρελθόν. Εμείς φεύγουμε από το σπίτι μας και αφήνουμε το Airsol να κάνει τη δουλειά του για μας. Airsol. 0 κατανάλωση ενέργειας, 3 δράσεις. Δωρεάν θέρμανση, δωρεάν αφήγρανση, δωρεάν εξαερισμός. Με το Airsol κάνουμε και εξαερισμό. Καθώς ο αεραγωγός μπορεί να ρυθμιστεί ώστε να διοχετεύει συνεχώς φρέσκο αέρα, το Airsol εξαερίζει το χώρο σας. Αποκτήστε το ηλιακό αερόθερμο Airsol από τη Σόλε από 640 ευρώ. Γραμμή επικοινωνίας 210 2388 088. Αλήθεια, ποιους χώρους μπορεί να ζεστάνει το Airsol? Το μοντέλο Airsol 20 επιφάνειας 2 τετραγωνικών μέτρων μπορεί με άνεση να ζεστάνει ένα τυπικό δωμάτιο, όπως ας πούμε αυτήν εδώ την κρεβατοκάμαρα. Αυτό είναι το ηλιακό αερόθερμο Airsol. Ένα προϊόν ιδανικό για το σπίτι, το γραφείο, σχολεία και παντού όπου υπάρχει ανάγκη θέρμανσης. Airsol. Δωρεάν θέρμανση, δωρεάν αφήγρανση, δωρεάν εξαερισμός. Αποκτήστε το ηλιακό αερόθερμο Airsol από τη Σόλε από 640 ευρώ στο δίκτυο 160 αντιπροσώπων σε όλη την Ελλάδα και στο sole.gr. Ηλιακό αερόθερμο Airsol από τη Σόλε.